Καλώς ήρθατε, κύριε Δημαρχιάδη. Καλή σας μέρα. Ευχαριστώ για την πρόσκληση. Εμείς ευχαριστούμε για την αποδοχή της πρόσκλησης. Έχετε ένα πολύ σημαντικό συνέδριο την ερχόμενη Τετάρτη που διοργανώνεται, αλλά πριν απ' όλα θα πρέπει να σας γνωρίσουμε καλύτερα και εγώ και οι τηλεθεατές που μας τιμούν. Τι είναι το κλάστερ Πάνορμος? Πολύ ωραία. Ο Πάνορμος λοιπόν είναι μια εταιρεία ασφαλιστικών διαμεσολαβητών, ναι, η οποία λειτουργεί με τη μορφή του κλάστερ. Δηλαδή τη σύμπραξη μικρομεσαίων ασφαλιστικών επιχειρήσεων που είναι όλες ίσες μεταξύ τους όμως. Είναι πάρα πολύ σημαντικό αυτό. Όταν ξεκινήσαμε είχαμε ένα όραμα το οποίο το ακολουθούμε. Θέλουμε να είμαστε, να παίξουμε σημαντικό ρόλο στην ασφαλιστική βιομηχανία, αρχικά, μετέπειτα στην Ευρώπη. Μας ενδιαφέρει πάρα πολύ να δώσουμε προστιθέμενη αξία στις επιχειρήσεις μέλη μας, αναδεικνύοντας το επάγγελμά μας, του ασφαλιστικού διαμεσολαβητή, προσδίδοντας, αν θέλετε, υπεραξία στην αλυσίδα ασφαλιστική εταιρεία, ασφαλιστικός διαμεσολαβητής, ασφαλισμένος. Για δώστε μας λίγο τι κάνει ο ασφαλιστικός διαμεσολαβητής, γιατί τώρα εμείς οι περισσότεροι ξέρουμε τον τραπεζικό διαμεσολαβητή, λόγω των κόκκινων δανειών που τόσο βασανίζουν την ελληνική κοινωνία. Να σας πω, είναι ευρέως γνωστό ότι απλά ο όρος, αν θέλετε, είναι ασφαλιστικός διαμεσολαβητής, είναι αυτό που λέμε ασφαλιστής. Μάλιστα. Δηλαδή, είναι ο άνθρωπος ο οποίος μεσολαβεί ανάμεσα σε ασφαλιστικές εταιρείες και στους καταναλωτές. Έχουμε δύο κατηγορίες αυτή τη στιγμή. Έχουμε τον ασφαλιστικό πράκτορα, παύλα συντονιστή ασφαλιστικών πρακτόρων, το θεωρώ, αν και είναι δύο, το αναφέρω σαν μία, και το μεσίτη ασφαλίσεων. Άρα λοιπόν έρχεται το κλάστερ Πάνορμος αυτή τη στιγμή και στην ουσία μιλάμε για μια εμπορική συνεργασία μεταξύ αυτών των ιδιωτήτων, με αναμενόμενα ωφέλη την ενίσχυση της βιωσιμότητας των επιχειρήσεων μελών μας, αλλά και τη βελτίωση της ανταγωνιστικότητάς τους σε νέες και υπάρχουσες αγορές. Τα οποία πόσα είναι τα μέλη σας? Αυτή τη στιγμή είμαστε 60. Μάλιστα. Ήδη είχαμε ξεκινήσει πολύ δυναμικά το 2015. Εξάλλου ο Πάνορμος είναι ένα όραμα το οποίο πέρασε στο στάδιο της υλοποίησης το 2015. Μάλιστα. Μέσα στην κρίση, στην καρδιά της κρίσης, στα capital control εσείς. Βεβαίως, λίγο πριν. Εκείνη... Γιατί τότε υπήρχαν οι ανησυχίες από κάποιους επαγγελματίες συναδέλφους, οπότε είπαμε πρέπει να κάνουμε κάτι διαφορετικό από τις συνέργειες που γινόντουσαν μέχρι τότε. Έτσι λοιπόν η εμπορική συνεργασία αυτή φέρνει αποτελέσματα. Ήδη διανύουμε τον ένατο χρόνο. Έχουμε καταγράψει 4 συνεχόμενες κερδοφόρες χρήσεις από το 2020 και έπειτα. Μάλιστα. Και θεωρώ ότι το μοντέλο του Πανόρμου έχει σκοπό την αντιγραφή και τη μίμηση, ή θα πρέπει να την έχει, γιατί με αυτόν τον τρόπο δημιουργούμε ανθεκτικές συνθήκες για τις εταιρείες ασφαλιστικής διαμεσολάβησης, νέες συνθήκες ποιότητας εργασίας. Μελλοντικά θα προκύψουν και νέες θέσεις και βέβαια την αναβάθμιση της ασφαλιστικής διαμεσολάβησης και κατ' επέκταση της ασφαλιστικής αγοράς. Ποια είναι τα σημαντικότερα προβλήματα που σήμερα πρέπει να επιλύσουν οι συνάδελφοί σας που παρατηρείτε αυτή τη στιγμή χρονικά? Κοιτάξτε να δείτε, αν και ο Πάνορμος δεν είναι συνδικαλιστικό όργανο, είναι εταιρεία, απλά το μοντέλο το επιχειρηματικό είναι αυτό που τον διαφοροποιεί, γιατί μιλάμε για... όπως χαρακτηριστικά λέμε, για μια όριμη πρωτοβουλία από τα κάτω δικτύωσης ασφαλιστικών διαμεσολαβητών. Δηλαδή δεν είναι η αρχή του ενός. Μάλιστα. Και αυτή είναι μια ειδοποιώς διαφορά, γιατί ξέρετε, η συνεργατικότητα και οι συνέργειες, ενώ διεθνώς προσδίδουν έτσι και υπεραξία και καινοτομία στις επιχειρήσεις, στην Ελλάδα είναι αλήθεια ότι αυτές οι παράμετροι βρίσκονται σε εμβρυακό στάδιο. Και μάλιστα υπάρχουν πολλές έρευνες, αλλά και η ίδια η πραγματικότητα θα έλεγα, η οποία εμφανίζει αυτό το τεράστιο πρόβλημα έλλειψης κοινωνικού κεφαλαίου της χώρας, το οποίο σημαίνει πρακτικά ότι οι Έλληνες δεν συνεργαζόμαστε. Δεν έχουμε νομίζω από τον νηπιαγωγείο το μαθαίνουμε ότι ο καθένας μόνος του. Ακριβώς. Είμαστε και από την οικογένεια καλύτερο, ότι παιδί μου εσύ είσαι ο καλύτερος. Έχετε δίκιο. Αυτό είναι το θέμα. Αλλά αυτό δεν οδηγεί πουθενά. Σίγουρα. Και επειδή είμαστε και πολύ μικροί στην ελληνική επιχειρηματικότητα, ακούμε συχνά να λέγεται ότι η ελληνική ραχοκοκαλιά, η οικονομία της Ελλάδος, το 96% είναι μικρομεσαίοι. Πολύ σωστά. Εγώ θα έλεγα ότι δεν είναι μικρομεσαίοι, αλλά είναι πολύ μικροί. Γιατί αν δούμε πώς τίθενται ο ορισμός μικρός μεσαίος με βάση την Ευρώπη, αλλά και διεθνείς οργανισμούς, θα δείτε ότι πολύ μικρή είναι μια εταιρεία που έχει μέχρι 10 εργαζόμενους και μικρότερο ίσο από 2 εκατομμύρια ετήσιο τζίρο. Άρα αντιλαμβανόμαστε ότι στην Ελλάδα, όταν το 60% δεν έχει κανέναν υπάλληλο,
όταν το 30% έχει από 1 ως 4 υπαλλήλους και όταν μόλις το 6% έχει από 5 μέχρι 9. Άρα στην Ελλάδα μιλάμε κατά βάση για πολύ μικρές επιχειρήσεις. Σωστά. Αν δεν συνενωθούμε λοιπόν, ναι. άρα να ειδοποιώς διαφορά του πανόρμου που μιλάει για συνεργατικότητα, ελάτε μαζί χωρίς κανείς να χάσει την ανεξαρτησία του, χωρίς να χάσει την αυτονομία του, να παραμείνει ανεξάρτητη οντότητα, αλλά να ενώσουμε τις δυνάμεις μας κάτω από μια ομπρέλα που λέγεται πανόρμο στην προκειμένη περίπτωση, έτσι ώστε να μπορέσουμε να ανταγωνιστούμε τους μεγάλους ομίλους. Σωστά. Άρα το μοντέλο του πανόρμου δεν είναι ένα μοντέλο μόνο το οποίο λειτουργεί στην ασφαλιστική διαμεσολάβηση, αν και μοναδικό και καινοτόμο, δεν υπάρχει δεύτερο. Είναι ένα πρότυπο το οποίο θεωρώ ότι πρέπει να ακολουθήσει η μικρομεσαία επιχειρηματικότητα της χώρας για να μπορέσει να βγει από το αδιέξοδο. Σωστά. Εξάλλου, επιτρέψτε μου κάτι παρακαλώ. Μην ξεχνάμε, για να υπάρξει ψηφιακός μετασχηματισμός που όλοι αναφέρουμε, ακόμα και πράσινη μετάβαση αν θέλετε, είναι βασική προϋπόθεση οι πόροι. Έτσι. Οι πόροι προϋποθέτουν μέγεθος. Βέβαια. Άρα λοιπόν πώς θα έχω πρόσβαση σε εξωτερικές πηγές χρηματοδότησης και γενικά σε χρηματοδοτικά εργαλεία εάν δεν είμαι μεγάλος. Έτσι ακριβώς. Και τα αποτελέσματα τα βλέπουμε στην Ελλάδα. Όση ώρα μιλάτε, έχουμε ήδη την προαναγγελία του συνεδρίου. Βλέπω ότι γίνεται στο Εμπορικό και Βιομηχανικό Επιμελητήριο Αθηνών. Σωστά. Έτσι. Την 13 Νοεμβρίου είναι και η ώρα είναι και καλή ώρα από ό,τι βλέπω. Είναι 5.30 ώρα το απόγευμα. 5.30 με 9. Ωραία. Βέβαια είναι η χειρότερη ώρα για τους δημοσιογράφους να ξέρετε την ώρα που βγαίνουν οι εφημερίδες. Αλλά εντάξει, αντιλαμβάνομαι ότι οι άνθρωποι πρέπει να κάνουν τη δουλειά τους και μετά να πάνε στο συνέδριο. Λοιπόν, έχω συλλέξει τα 3 βασικά κομμάτια του συνεδρίου. Θα μιλήσετε για τα ωφέλη της συνεργατικότητας σε έναν οργανισμό, ψηφιακό μετασχηματισμό, τεχνολογία και τεχνητή νοημοσύνη και πράσινη μετάβαση, κοινωνική ευθύνη και βιώσιμη ανάπτυξη. Πώς τα παντρεύουμε όλα αυτά? Κοιτάξτε να δείτε, βρίσκονται κάτω από την ομπρέλα η τέχνη της συνεργατικότητας, συνδέοντας ανθρώπους και δημιουργώντας αποτελέσματα. Ο πάνορμος, όπως σας ανέφερα, το κλάστερ πάνορμος, ο συνεταιρισμός πάνορμος, το συνεργατικό σχήμα πάνορμος, χρησιμοποιώ όλους τους ορισμούς που αναφέρουμε, έχει στο DNA του τη συνεργατικότητα, τη σύνδεση ανθρώπων για να δημιουργήσει αποτελέσματα. Αυτό λοιπόν το χωρίσαμε σε 3 ενότητες όπως πολύ ωραία αναφέρατε και θα έχουμε 15 κορυφαίους ομιλητές οι οποίοι θα κάνουν συνοπτικές αλλά ουσιαστικές εισηγήσεις δεκάλεπτες μιλώντας για την ενότητα των καλών πρακτικών της συνεργατικότητας, του ψηφιακού μετασχηματισμού και βέβαια της πράσινης μετάβασης. Άρα λοιπόν με πολύ ενδιαφέρον και όσοι θα παρευρεθούν, όσοι θα είναι διαζώσεις στο βιομηχανικό επιμελητήριο, αλλά επειδή θα παίξει και live streaming σε εκατοντάδες συναδέλφους και όχι μόνο πανελλαδικά, εκτιμώ ότι θα έχει πολύ μεγάλο ενδιαφέρον. Γι' αυτό και προσκαλώ όλους να μπουν 5 και 4, 1/4 πριν δηλαδή. Το προβάλλουμε από όλα μας τα κανάλια στα social. Επίσης και μέσα από την πλατφόρμα μας που ονομάζεται Panormos Business Center, όπου κάποιος μπορεί να το παρακολουθήσει εντελώς δωρεάν μέσα από αυτούς τους τρόπους που μόλις προανέφερα. Είναι το 3ο μας συνέδριο και είναι μια συνέχεια εκδηλώσεων. Είχαμε κάνει και πέρυσι ένα εξαιρετικό συνέδριο, τουλάχιστον με βάση τα δημοσιεύματα συναδέλφων σας. Άφησε το αποτύπωμα το περσινό συνέδριο, έγινε στο Μουσείο Κοσμήματος Ηλία Λαλαουνή, στη σκιά της Ακρόπολης και μάλιστα είχε τίτλο «Μισό αιώνα αξίες». Δηλαδή είναι ένα συνέδριο το οποίο επιβράβευσε τις αξίες 11 συνεταίρους μας από τους 60 που έχουν διαχρονική πορεία άνω των 50 ετών στην ασφαλιστική αγορά. Και η ειδοποιώς του διαφορά είναι ότι βραβεύσαμε αξίες που το έχει ανάγκη επιχειρηματικότητα και όχι παραγωγές ή οτιδήποτε άλλο ως ήθιστε. Η χρονιά τελειώνει, έχουμε ακριβώς 37 εργάσιμες για το 24. Ποια είναι τώρα τα σχέδιά σας για το 25, οι προτεραιότητες ως πρόεδρος που είστε του Cluster Panormos? Κοιτάξτε να δείτε, επενδύουμε σε ανθρώπινο δυναμικό. Βρίσκεται εύκολα? Αυτή τη στιγμή η εταιρεία έχει 6 υπαλλήλους. Είμαστε πάρα πολύ ικανοποιημένοι. Δεν βρίσκουμε εύκολα αυτό που θέλουμε. Οπότε και εκεί είναι μια συνεχόμενη προσπάθεια. Αλλά εκτιμώ ότι με τη δυναμική που έχουμε σίγουρα θα χρειαστούμε πολύ περισσότερους. Άρα σημαίνει ότι θέλοντας και εμείς πρέπει να κινηθούμε προς αυτή την κατεύθυνση. Ο ψηφιακός μετασχηματισμός και η τεχνολογία είναι κάτι απαραίτητο για να λειτουργήσουμε και βέβαια η πανελλαδική επέκταση. Η εξωστρέφεια της εταιρείας θα συνεχιστεί. Ήδη στην ασφαλιστική αγορά έχουμε αφήσει έτσι το σημάδι μας, το αποτύπωμά μας, είναι πολύ σημαντικό.
Και βέβαια τρέχουμε και κάποια μεγάλα project, ναι, όπως είναι αυτό που σας ανέφερα, το Panormos Business Center, όπου θα δώσουμε εικονικά γραφεία σε όλους τους εταίρους μας, γιατί θέλω να τονίσω, μιλάμε για συνεταίρους εδώ. Έτσι. Άρα μιλάμε για συνιδιοκτήτες. Δεν έχουμε συνεργάτες ούτε και Είστε ισότιμοι όλοι. Είμαστε ισότιμοι και έχουμε ποσοστό ιδιοκτησία στην εταιρεία. Μάλιστα. Άρα αυτό σημαίνει ότι και ο τρόπος συνεργασίας κάποιου, ο οποίος θα έρθει κοντά μας, δεν είναι ενός απλού συνεργάτη. Ναι. Αρκεί να έχει συνεργατική κουλτούρα, νοοτροπία απαραίτητη, γιατί θα κερδίσει πολλά πράγματα και οικονομικά, γιατί θα έχει αύξηση κερδών, θα έχει μέρισμα εφόσον έχουμε κερδοφόρες χρήσεις, θα κερδίσει εμέσως από την οικονομία κλίμακος και σκοπού, θα κερδίσει από τη διαπραγματευτική ισχύ, γιατί είναι άλλο να είσαι μικρός και άλλο να είσαι στο σύνολο υπό την ομπρέλα ενός μεγάλου. Προβάλλεται το brand της εταιρείας του, αφού είναι μέρος ενός ανερχόμενου δικτύου. Παρ' όλα αυτά διατηρεί την ανεξαρτησία του, δεν έχει καμία δέσμευση και αυτό είναι πολύ σημαντικό. Άρα εν ολίγης δεν βρίσκω το λόγο γιατί κάποιος επαγγελματίας συνάδελφος, ο οποίος βλέπει το μέλλον του σε αυτή τη δουλειά, να μην έρθει να ενταχθεί υπό την ομπρέλα του Panormos. Μόνο να κερδίσει έχει και όχι να χάσει. Ήθελα να το ρωτήσω από την πρώτη στιγμή που σας συνάντησα. Το Panormos πώς βγήκε, ποια είναι η ιστορία? Το Panormos έχει να κάνει με το... Αν και Panormos έχουμε σε πολλά νησιά στην χώρα. Βέβαια. Έχει να κάνει όμως με τον Panormos της Νάξου, όπου έχω ιδιαίτερες σχέσεις. Είναι ένα εξαιρετικό λιμάνι, το οποίο προσφέρει ασφάλεια και σιγουριά. Πολύ ωραία. Άρα λοιπόν η αλήθεια είναι ότι... Πάρα πολύ ωραία, είναι πάρα πολύ. Όταν είχα πάει τότε το 2014, το 2013, λέω κάτι τέτοιο πρέπει να είναι και το συνεργατικό σχήμα που έχω στο μυαλό μου. Μάλιστα. Κάτι το οποίο να προσφέρει ασφάλεια σε όσους είναι μέλη του. Κύριε Δημαρχιάδη, ευχαριστώ θερμά για την παρουσία σας. Είστε καλά, εγώ καλή εργασία στο συνέδριό σας και εμείς θα είμαστε πάντα εδώ κοντά σας για να δούμε και τις επόμενες κινήσεις. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είστε καλά. Καλημέρα.